γεννήσει του Νότου. Παραφέρθηκα, δεν σκέφτηκα με πόσους μπλέχτηκα, πόσους ανέχτηκα. Η φάση τίγκα στα μηδενικά. Είναι η αναγέννηση του Νότου. Κάποιος πρέπει να σας δείξει, κάποιος πρέπει να μιλήσει. Δεν υπάρχει λύση, φάση θέλει βόμβα. Κάνει μπαμ κι όπου σκάει το κοιτάν. Για κοινό μιλάν, στον ύπνο παραμιλάν και γίνονται φαν. Τα λόγια τους δεν ακούγονται μάλλον γιατί τα μασάν. Κι όπου παίζει κάμερα με τα χέρια στις τσέπες περπατάν. Αυτό είναι μια μικρογραφία του τι παίζει. Προβάρουν ψέμα η αλήθεια κάτω από το τραπέζι. Εκτός για τους αταλαντούς, νερού κατά πάνω τους. Νύχτους, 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 χαμηλότερα και σβήστους. Γάμα τους στη φάση, ραπ την έχουν ονομάσει. Κάποιος σας γελάσει, ποια σκηνή ονειρεύεσαι. Επεισόδια έχει σκάσει. Στη σε αυτή δώσε προσοχή, ακολουθεί αποκάλυψη. Η μουσική αυτή είναι νεκρή. Απλώς αναβιώνει, στον νότο τα νυχτώνει. Συνοστισμός στα μικρόφωνα κι όμως νιώθουμε μόνοι. Πού πήγατε, πού είστε, υπάρχετε, απαντήστε. Μπροστά μου βγείτε αν μπορείτε, θα ισοπεδωθείτε. Ακούς την αναγέννηση, τι δεν καταλαβαίνεις. Νερού Δημήτρης και στα ντεξ Αρσένης. Ακούς και μένεις, που να το περιμένεις. Φυτέψαμε μια βόμβα στα θεμέλια μιας φάσης διαλυμένης. Είναι η αναγέννηση του Νότου. Παραφέρθηκα, δεν σκέφτηκα με πόσους μπλέχτηκα, πόσους ανέχτηκα. Η φάση τίγκα στα μηδενικά. Είναι η αναγέννηση του Νότου. Κάποιος πρέπει να σας δείξει, κάποιος πρέπει να μιλήσει. Δεν υπάρχει λύση, φάση θέλει βόμβα. Δεύτερη στροφή, επιστροφή στο πήγε φύγε. Μάτος ρήμες που δηλώνουνε κακή ανατροφή. Για σχόλια προσφέρω τροφή και έχω ανέχεια, γι' αυτό εκφράζω ελεύθερα. Τα ράψω έρχονται δεύτερα. Ακούς πίσω από κάθε μικρόφωνο μια ηλίθια φάτσα. Εξαπλώθηκαν σαν υγρασία στην ταράτσα. Κι αφού δεν έχουν τι να κάνουνε, χαλάν την πιάτσα. Κι αφού συμβαίνει χρόνια, έχω μίσος για καμπάτσα. Πρέπει να το διοχετεύσω στο χαρτί, να τους την πέσω. Εφόσον η φάση διαλύεται εκ των έσω. Έχω στιχουργικές αλυσίδες να τους δέσω. Και έχουν ψυχικές διαταραχές να υποθέσω. Αλλιώς δεν εξηγείται, ακόμα να τραπείτε. Αυτόν που θα θέλε να είναι ο καθένας μιμείται. Και εννοείται ότι μένουμε στάσιμοι κι είναι αβάσιμη η κάθε υποψία για νόδο στην ουσία. Αναγέννηση, δόξα τω Θεώ εσύ. Την καταλληλότερη στιγμή κάνεις εμφάνιση. Η μάχη άνηση, άκου την κατάληξη. Ξαναφέρνω raps που ήταν υπό εξαφάνιση. Είναι η αναγέννηση του Νότου. Παραφέρθηκα, δεν σκέφτηκα με πόσους μπλέχτηκα, πόσους ανέχτηκα. Η φάση τίγκα στα μηδενικά. Είναι η αναγέννηση του Νότου. Κάποιος πρέπει να σας δείξει, κάποιος πρέπει να μιλήσει. Δεν υπάρχει λύση, φάση θέλει βόμβα.